λίγα λόγια από ποια οργάνωση είσαστε και τι ακριβώς γίνεται σήμερα εδώ. Είμαστε από τους φίλους της Γης Κύπρου. Σήμερα βρισκόμαστε εδώ πέρα μαζί με αντιπροσώπους της εθελοντικής ομάδας Let's Do It, της πρωτοβουλίας Let's Do It για τον καθαρισμό της Κύπρου. Ως φίλοι της Γης έχουμε αναλάβει να βοηθήσουμε αυτή την πρωτοβουλία. Τόσο στη Λεμεσό έχουμε αναλάβει συντονιστές της επαρχίας Λεμεσού, όσο και στη Λευκοσία μέσω των εθελοντών μας. Είμαστε στα γραφεία της Αλπάρη, που είναι ο μέγας χορηγός της εκστρατείας. Περιμένουμε τους εθελοντές. Έχουν έρθει κάποιοι και έχουν πάρει σακούλες, φανέλες, γάντια, ό,τι χρειαστεί για αυτόν τον καθαρισμό. Και είμαστε εδώ πέρα σε ετοιμότητα, μόλις έρθουν και άλλοι, να τους προσφέρουμε ό,τι μπορούμε. Δηλαδή, ο κόσμος ανταποκρίνεται καλά μέχρι τώρα? Ο κόσμος ανταποκρίνεται. Η αλήθεια είναι ότι έχουν έρθει πολύ περισσότεροι άνθρωποι από ό,τι περιμέναμε. Ωραία, αυτό είναι ευχαριστώ. Είναι πολύ ευχαριστώ. Στην επαρχία Λεμεσού έχουμε γύρω στα 80 σημεία τα οποία έχουν καταγραφεί και χρήζουν καθαρισμού και έχουμε μαζέψει περισσότερους από 1.400 εθελοντές. Το Let's Do It. Το Let's Do It Cyprus είναι μια πρωτοβουλία η οποία ανήκει σε έναν παγκόσμιο δίκτυο εκστρατιών καθαριότητας στο Let's Do It World. Είναι η πρώτη φορά που εφαρμόζεται στην Κύπρο και έχουμε συγκεντρώσει μέχρι στιγμής πάνω από 4.000 εθελοντές πανκύπρια με πάνω από 200 σημεία για καθαρισμό. Πώς σε λένε? Νάταλη. Νάταλη, μου καθαρίζεις? To let me in, shattered windows and the sound of drums. People couldn't believe what I'd become. Revolutionaries wait for my head on a silver plate, just a puppet on a lonely string. Oh, who would ever wanna be king? I hear Jerusalem bells ringing, Roman cavalry choirs. Βρισκόμαστε σήμερα εδώ για την πρώτη παγκύπρια εκστρατεία καθαρισμού Let's Do It Cyprus. Πάμε, παιδιά! Let's Do It Cyprus!